Τι θες καλέ, τι με τραβάς? Έλα εδώ καλή και σκάσε, τα πράγματα είναι σοβαρά. Γιατί με βλέπεις να το έχω πάρει ψήφιστα? Ρώη, πέρασα τώρα από την κουζίνα και ξέρεις τι είδα? Όχι. Ξέρεις τι είδα? Ελέγεται. Την πιατέλα με τους μπαμπάδες, Ρώη. Και πάνω στο τραπέζι ένα μπαμπά μισοφαγωμένο. Τι πράγμα? Ρώη, έφαγε. Έφαγε. Τι σου λέω, αφού είδα ένα μπαμπά μισό, άλλος μισός, τι έγινε? Έφαγε μπαμπά με παραθείο. Γιατί είχαμε φτιάξει και χωρίς παραθείο. Ήθελα να ξέρω πώς είχες βάλει μέσα. Δεν πρόλαβε να το δαγκώσει και πέθανε. Μάλιστα, 4 εκατομμύρια ευρώ. Ήτανε jackpot γι' αυτό. Πέσανε εδώ στο χωριό τόσα λεφτά. Καλέ ναι, στο ολοτατζίδικο του γιού μου. Σωτηρί! Εντάξει, μη φωνάζετε κυρία Βάσο, σας πιστεύω. Βέβαια, 4 εκατομμύρια ευρώ και δεν έχει πάει κανείς ακόμα να τα ζητήσει. Δεν έχει πάει. Όχι, ήταν ανώνυμο το δελτίο γι' αυτό. Φοβούνται παιδί μου, τσαμπαγωγές. Ναι, αλλιώς δεν εξηγείται. Εκτός κι αν πήγε σήμερα κανένας. Να ρωτήσω. Σωτηρί! Εντάξει, μη φωνάζετε κυρία Βάσο, είναι και ο πατέρας μέσα. Αμπά, από την ώρα που έπαθε τον κεφαλικό δεν τον ενοχλεί τίποτα. Ένας άγγελος έχει γίνει. Πριν από το εγκεφαλικό, ναι. Πριν από το εγκεφαλικό ήταν πολύ νευρικός ο Μακαρίτης. Όχι και Μακαρίτης κυρία Βάσο. Αχ, τι είπα, με συγχωρείτε κύριε Χρήστο, αλλά έτσι όπως είναι με το στόμα στραβό, μου θυμίζει τον πεθερό μου. Και ο πεθερός μου έτσι ήταν. Όχι έτσι. Θα μου πείτε τι από εδώ, τι από εκεί. Άμα γίνει το κακό. Μην το λέτε. Αν έχει γερή κράση ο άνθρωπος, ο πεθερός μου 7 μήνες έκανε να του βγει ψυχή. 7 μήνες. Τι νομίζετε, ένα κεφαλικό και τελειώσατε. Λέτε να μας αργήσει και εμάς τόσο πολύ ο πατέρας. Ποιος την ξέρει του καθενού τη μοίρα. Μπορεί και να γίνει καλά όμως, έτσι όπως τον έχει η Βέσκα. Είστε πολύ τυχεροί που τον μπαμπά σας τον περποιείται η Βέσκα. Τον έχει στα πούπουλα τον έχει. 1,5 χρόνο τώρα που είναι στο σπίτι σας η Βέσκα, ο γέρος έχει πάρει τα πάνω του. Αυτά είναι τα πάνω του. Ασχέτως εγκεφαλικού καλέ. Δεν φταίει το κορίτσι για το. Χρήστο μου, έχει και ζεστό νερό άμα θέλεις. Ο πατέρας πώς είναι? Πώς να είναι αγάπη μου? Έχει χαλάσει χειρότερα. Δεν λέμε έχει χαλάσει Βέσκα μου. Γιατί? Έχει χαλάσει λέμε για τις μηχανές. Για τους ανθρώπους λέμε δεν είναι καλά, αρρώστησε τέτοια. Α, κατάλαβα. Αχ, Θανάση μου, πώς κατάντησες έτσι? Ούτε να μιλήσει δεν μπορεί. Μην τον κλαίτε τώρα και ζωντανό. Είναι γρουσουζιά. Μπορεί να συνέλθει ο άνθρωπος. Πάλι άρχισε να γαδιίζει αυτό. Σκάσε αγάπη, σταμάτα πια αγάπη. Όλη την ώρα χάχα, μας τρέλανες. Καλέ, είναι ο κύριος Παναγιώτης και η κυρία Ρώη. Γι' αυτό γαυγίζει ο Αράπης. Βρε καλώς τους, καλωσορίσατε. Πού είναι? Μέσα. Τι έγινε, πέθανε? Όχι, Ρώη μου. Αχ, ευτυχώς προλάβαμε. Χάλια είναι ο κύριος Παναγιώτης, χάλια. Του έχει στοιχήσει βρε παιδί μου, φαίνεται. Το αγαπάει πολύ τον μπαμπά του. Και ο κύριος Θανάσης τον αγαπάει. Βέβαια την αδυναμία την έχει στο μικρό. Και αυτός και η Μακαρίτισσα η γυναίκα του, το Χρήστο αγαπάγανε πιο πολύ. Το Χρήστο το τιμότανε πολύ συχνά. Όλο για Χρήστο μιλούσε. Ναι βρε παιδί μου, αλλά έπρεπε να φτάσει στα τελευταία του για να φιλοτιμηθεί να έρθει να τον δει.
Και κύριο Παναγιώτη, αραιά ερχότανε τελευταία. Αυτός ερχότανε τουλάχιστον. Ο άλλος ούτε που το καταδεχότανε το χωριό. Από τότε που παντρεύτηκε, μόνο στα πεθερικά του πάει. Έτσι κάνουν, παιδιά. Έτσι. Δεν μου λες εσύ, πότε θα τους μιλήσεις? Τώρα, ακόμα, μόλις ήρθανε. Ναι, αλλά μην το αργείς, μην το μάθουν από τους ξένους. Φοβάμαι ότι άμα το μάθουν, θα με μισήσουν. Άντε καλέ, πρέπει να τους το πεις σήμερα κιόλας. Δεν μπορώ, Βάσο. Πες τους εκεί, πες τους εκεί σε παρακαλώ, ότι με τον κύριο Θανάση παντρευτήκανε. Τι, στην κηδεία θα μάθουν ότι παντρευτήκατε με τον κύριο Θανάση? Σταμάτα, καλέ, μην ακούσουν. Πες τους εκεί απλά, με τον μπαμπά σας αγαπηθήκαμε και παντρευτήκαμε. Θέλαμε να σας το πούμε, αλλά έτυχε το Δύσκολο. Ορίστε που ανησυχούσες. Μια χαρά είναι ο πατέρας. Τι μια χαρά, μωρή. Με το σαγόνι στην αμασχάλη. Ωραία. Του έχει στραβώσει λίγο το χιλάκι. Και τι έπαθε, πέθανε? Όχι. Πουλήσαξες. Πάμε γρήγορα. Κάνουμε τον μπαμπά μας. Δεν πες τα βρε Ρόη μου, και εμένα ο Χρήστος τα ίδια μου έκανε. Όταν μας πήρε τηλέφωνο η Βέσκα να μας πει ότι ο πατέρας σαν τον τρελό έκανε. Είχανε μεγάλο σύνδεσμο Χρήστος με τον μπαμπά. Γι' αυτό. Ήρθαμε από την Αθήνα, δεν ξέρω κι εγώ με πόσα χιλιόμετρα. Σταμάτα λίγο, Χριστιανέ μου, να κατεβώ, να ξεπιαστώ, να πιω ένα φρουλάιτ. Τίποτα αυτός. Μωρή, εδώ πέθανε ο πατέρας μου και εσύ θέλεις να πιεις φρουλάιτ. Καλή, ούτε προς νερού μου με άφησε να πάω. Είχε αγωνία. Σας έστρωσα κρεβάτι πίσω. Πίσω πού? στο μικρό υπνοδωμάτιο. Και το μεγάλο το δωμάτιο? Είναι κυρία Τζέννη μέσα. Μάλιστα. Πρώτη φορά έρχεται στο χωριό και είπατε να την περιποιηθείτε. Ρόη! Ήλπιζα πως η Βέσκα θα κρατούσε για μας το μεγάλο υπνοδωμάτιο. Καλά, μωρή, δεν τρέπεσαι. Δεν ξέρω αν θα ξημερώσει ο πατέρας και εσύ κάνεις θέμα που θα μείνεις. Μα έχω τη μέση μου, Παναγιώτη. Καλά, αν είναι τόσο πρόβλημα να αλλάξουμε δωμάτια. Έλα τώρα, βρε Τζένι. Όχι, Παναγιώτη μου, αν έχει πρόβλημα η γυναίκα να αλλάξουμε. Έλα, Βέσκα. Μάλιστα, Σταθείτε, να βάλω κι εγώ ένα χεράκι. Πάτε καλέ. 3 λεπτά θα κάνουμε. Μωρή, είσαι τρελή. Έκανες θέμα το που θα κοιμηθείς. 10 χρόνια που έρχομαι σε αυτό το χωριό, κοιμάμαι στο μεγάλο υπνοδωμάτιο. Και δεν εννοώ να στριμωχτώ επειδή εδέησε μία φορά να έρθει να δει τον πεθερό της. Είναι η φούλα σου η αριστοκράτισσα. Εξάλλου έχω και τη μέση μου. Καλά, εντάξει, χέσε μας. Και στο κάτω της γραφής μου τη δίνει, αν θες να ξέρεις. Μου τη δίνει που τον πήρε τώρα ο πόνος στον αδερφούλη σου. Πεθαίνει ο πατέρας μας, Ρόη. Να μην ερχότανε. Μα ακριβώς γι' αυτό μου τη δίνει. Γιατί ήρθαν τώρα, σαν τα κοράκια. Τώρα μπορείς να σταματήσεις, σε παρακαλώ. Εντάξει, να σταματήσω. Δεν μου λες πόσα χρόνια έχει να πατήσει το χωριό. Ρόη, Ναι, άμα λέω την αλήθεια, Ρόη. ο Χρήστος είναι αδερφός μου και δικαιούται τη μισή περιουσία ακριβώς. Το κατάλαβες? Και όσα έφαγε τόσα χρόνια τον μπαμπά δεν πιάνονται. Που παρίστανε, βρε, 3 χρόνια ότι σπουδάζει. Οδοντοτεχνίτης. Και ανάθεμα κι αν ξέρει πόσα δόντια έχει ο άνθρωπος. Άμα τον ρωτήσεις, μπορεί να σου πει και 50. Όχι και 50, βρε Ρόη. 45 όμως θα στα πει. Τώρα θα τον κατηγορήσουμε γιατί δεν έχει οδοντοτεχνίτης. Και την επιχείρηση, με ποιανού λεφτά την έκανε, Παναγιώτη? Ήθελε να κάνει δική του δουλειά. Να μην το βοηθούσε ο μπαμπάς. Εσένα σε βοήθησε. Μα εγώ δεν έκανα δική μου δουλειά, Ρόη. Ας μας έδινε τα λεφτά και θα βλέπαμε εμείς τι θα τα κάναμε. Αλλά ποτέ δεν ήσουν ικανός να διεκδικήσεις τίποτα. Το λεωφορείο του θείου του Κώστα το φάγανε κανονικά. Δεν δικαιούσουν τρεσί το μισό λεωφορείο. Και τι πήρες? Τίποτα. Ούτε μία ρόδα. Και τις ελιές που πούλησε ο μπαμπάς για να αγοράσει το Χριστάκι το Toyota το Τσέλικα, 80 ρίζες ελιές. Τι τις ήθελες, μωρή, εσύ τις ελιές? Θα αρχώς εδώ τις μαζεύεις? Ναι. Τώρα μπορείς να μου πεις τι έχει πιάσει. Μπορείς να μου πεις τι σε έχει πιάσει γάμο το φελέκι μου και έρχεσαι πάλι από το χαβά. Το μπαμπά, μωρή, δεν το σέβεσαι. Εγώ δεν σέβομαι τον πατέρα. Που τόσα καλοκαίρια περάσαμε μαζί. Που τον περιποιήθηκα σαν πατέρα μου πραγματικό. Τι θέλετε, πατέρα? Μάλιστα, πατέρα. Ό,τι πείτε, πατέρα. Και να τώρα που ήρθαμε. Για τον τελευταίο χαιρετισμό. Το στέρνο αντίο. Έλα τώρα. Δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Ο γιατρός είπε ότι αφού το ξεπέρασε, μπορεί και να τη γλιτώσει. Λες.
ζάχαρο. Έχετε ζάχαρο, κύριε Χρήστο? Δυστυχώς, κυρία Βάσο, ψωμί ζυμαρικά, πολύ περιορισμένα. Και τα γλυκά, κομμένα. Εγώ πάλι δεν με νοιάζει το φαΐ τόσο όσο το γλυκό. Έφτιαξα προχθές κάτι μπαμπάδες καταπληκτικούς. Έκανες μπαμπάδες? Ναι. Και δεν μου έφερες? Μα έμεινε και κανένα. Σαν το γλάρο τους κατάπια, έναν. Ακρίμα. Ήταν ωραίοι. Πάρα πολύ ωραίοι. Και αυτή τη φορά τους έκανα με ρούμι. Μπαμπάδες με ρούμι. Δεν έχω φάει. Είναι η συνταγή του Άκη Πετρετζίκη. Κρίμα που δεν μου έφερες. Μ' αρέσουνε πολύ. Τρελαίνομαι για μπαμπάδες. Παντός τύπου. Τι είπες? Τίποτα άλλο. Της Βέσκας ξέρει αυτή. Της αρέσουν οι μπαμπάδες. Πού πας, Παναγιώτη? Πάω να δω λίγο τον μπαμπά. Πάλι! Από τότε που ήρθαμε έχεις πάει 20 φορές μέσα. Καλά σου λέει βρε Παναγιώτη μου, και που πας τι γίνεται? Ανησυχεί ο άνθρωπος, Τζένι μου. Ο καθενός του βγαίνει ανησυχία διαφορετικά. Εμένα, ας πούμε, δεν μου κατεβαίνει μπουκιά. Εγώ πάλι άμα στεναχωριέμαι θέλω να τρώω. Ενώ μα έχεις χαρά, Ελάτε κύριε Χρήστο, μην με πειράζετε. Σαν τον μπαμπά του πειράζει το κύριο Χρήστο. Ναι, του μοιάζει σε αυτό. Ο Κυρθανάσης όλους τους πείραζε. Δεν υπήρχε φορά να με δει στην αυλή και να μην μου πει κάτι πονηρό. Συνήθως για τον παπά μου έλεγε. Έλα τώρα βρε Βέσκα μου. Άρα και θα συνέλθει να με ξαναπειράξει. Φυσικά και θα συνέλθει, κυρία Βάσο. Και βέβαια θα συνέλθει. Δεν μου λες, Τζένι. Μαύρα έχεις φέρει? Βέβαια έχω φέρει ένα φόρεμα μακρύ και ένα ντεπιές. Ωραία. Μήπως να μου δώσεις τη φούστα? Γιατί έφερα κι εγώ μία, αλλά της έχει φύγει το στρίφωμα. Καλέ, τι λέτε εκεί? Τι κουβέντες είναι αυτές? Θα σας δώσω εγώ φούστα, κυρία Ροή. Έχω μαύρα να ντύσω 3 κηδείες, όχι μία. Τι έγινε Παναγιώτη, τι κάνει ο πατέρας? Αερόμπικ. Τι θες εσύ να κάνει? Σαν να μου φαίνεται ότι χειροτερεύει. Μήπως τώρα σε γνώρισε? Μπα. Μία νομίζω ότι είμαι ο γιατρός, μία νομίζω ότι είμαι ο θείος ο Κώστας. Σαν πως εγώ τι νομίζεις. Προηγουμένως που μπήκα μέσα, με πέρασε λέει για τη φέση σκορδά. Ο Μπαρμπαθανάσης, πώς γίνεται ο άνθρωπος που έπιανε πουλιά στον αέρα. Θα ξαναγίνει καλά κυρία Βάσο. Είναι γερόσκαρη ο πατέρας, δεν το βάζει κάτω. Εκείνο το λογαριασμό στην εθνική τον είχε ακόμα ο μπαμπάς. Ναι, αμέ. Δεν είναι πολλά. Μην περιμένετε από δάφτα. Δεν περιμένω, να περιμένω. Έτσι το λέμε για να περνάει η ώρα. Ο πατέρας να γίνει καλά. Αυτό έχει σημασία. Βέβαια. Εκείνα τα ποτιστικά που πούλησε φέτος, τα έχει ακόμα τα λεφτά ο μπαμπάς? Βέβαια. Τα έχει κάνει ομόλογα. Μα ομόλογα, γάμο το και είχα κάτι επιταγές. Σιγά, τα σπάμε τα ομόλογα. Αυτά βολεύονται. Άλλα δεν βολεύονται. Το χρήμα πάει και έρχεται. Ο άνθρωπος όμως άμα πάει... Ο άνθρωπος έχει αξία, ο άνθρωπος. Ειδικά ο γονιός. Θυμάστε βρε πόσο σας αγαπούσε. Και μάνα και πατέρα στάθηκε για σας. Και πάντοτε να μην μας λείψει τίποτα. Θέλεις κάτι Χρήστο? Σου λείπει τίποτα Χρήστο? Χρειάζεσαι τίποτα Χρήστο? Πάρε Χρήστο! Ναι, αυτό το πάρε Χρήστο το συνήθιζε πολύ. Και τους δυο μας αγαπούσε, Ροή. Και τους δυο μας φρόντιζε. Ήταν δίκαιος άνθρωπος. Άρε πατέρα, άρε πατέρα! Αυτός εδώ ο τείχος πέφτει άραγε. Ο τείχος εδώ λέω πέφτει είναι δοκάρι. Πώς δεν πέφτει? Ωραιότατα πέφτει. Και γίνεται με το δίπλα μια σαλονάρα. Ναι, αλλά έτσι θα χάσετε μια κάμαρη. Καθόλου. Για τα υπνοδωμάτια θα ρίξουμε όροφο από πάνω. Να δούμε. Τι να δούμε, Τζένι μου? Ένα σπίτι για 2 οικογένειες. Εξοχικό θα το έχουμε, Τζένι μου, δεν το έχουμε για όλο το χρόνο. Υπάρχει κι άλλη λύση. Τι λύση? Μίλα Χριστό. Λέγαμε με την Τζέννη, σκεφτόμασταν δηλαδή, μήπως να κρατήσεις εσύ Παναγιώτη μου το κτήμα πέρα από τον λόφο και να κρατούσαμε εμείς αυτό το σπίτι. Μιας και το τελειώνετε το εξοχικό στη μαγούλα, τι να τα κάνετε 2 εξοχικά? Γιατί και τα 2 σπίτια Παναγιώτη μου είναι έξοδα, να πληρώνεις τώρα 2 ρεύματα, 2 τηλέφωνα, 2 νερά, είναι λογαριασμός. Για να μας προφυλάξετε από τα έξοδα το θέλετε το σπίτι Χρήστο μου? Μιλάμε τώρα, λέμε τα υπέρ και τα κατά. Ακού να σου πω Χριστάκη,
Γιατί πολύ τα πλώσατε το χέρι σας όσο ζούσε ο πατέρας. Μα και τώρα ζει. Το ξέρω. Αλλά το σπίτι το πατρικό θα μείνει εξ αδιαιρέτου. Ή το πολύ πολύ να μοιραστεί ακριβοδίκαια, στα 2. Στα 2. Ναι, κυρία Βάσο μου, στα 2. 2 παιδιά δεν έχει ο άνθρωπος. 2, δεν λέω. Μήπως έχει και ξόγαμο ο Κυρθανάσης. Όχι, ξόγαμο δεν έχει. Μίλα, Βέσκα, δεν θα μιλήσεις. Σκάσε Βάσο, μην ανακατεύεσαι. Μα τι λέτε εσείς. Τίποτα. Με είπε να βγάλω φρούτο. Να σου πω, Ρόι, πριν που είπες πολύ έχετε απλώσει το χέρι σας. Τι εννοούσες, μίλα Χριστό. Εγώ Να ρωτήσεις τι εννοούσε. Όφου και εσύ είπε τώρα μια κουβέντα, η Ρώη τώρα. Κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις, Τζένι μου. Δεν ξέρεις τι έχετε φάει τόσα χρόνια από τον μπαμπά. Να σου θυμίσω εγώ. Ενέτη 2018 πήρατε κανονικά 100 χιλιάρικα. Χωριά τα άλλα. Ρώη, πιο ήρεμα. Καλέ, για μένα λέτε. Μην ανησυχείτε, εγώ τα ξέρω όλα με όλες τις λεπτομέρειες. Πώς ο κύριος Χρήστος έκανε το εργοστάσιο με τις καπότες. Γιατί, πώς το έκανα. Με τις πλάτες του Αριστόπουλου. Ναι, Παναγιώτη, είχα πολιτικό μέσο. Γιατί, ποιος δεν έχει. Εσύ δεν είχες. Αλλά εγώ δεν χώθηκα στο δημόσιο όπως εσύ. Εγώ είχα δυναμικές ιδέες, Παναγιώτη, είχα σχέδια. Όχι, ναι. Έχει πολύ εμπορικό νου ο κύριος Χρήστος. Πολύ εμπορικό νου. Γι' αυτό έχει πήξει στις ακάλυπτες επιταγές. Από τον πολύ εμπορικό νου. Έχει κρίση αγορά, Ρόι, δεν φταίω εγώ. Κάτσε ρε Χρήστο. Έχει κρίση η διασκέδαση. Το καταλαβαίνω. Έχει κρίση το ρούχο. Το καταλαβαίνω. Εσείς τι κρίση έχετε. Ξέρω εγώ. Απ' την πολλή λιτότητα ο κόσμος δεν έχει κέφι και δεν γαμάνε. Και τέλος πάντων, όταν μιλάμε για ακάλυπτες επιταγές, μην φανταστείτε κανένα τρελό ποσό. 10.000 ευρώ είναι. 15. Δεν είμαστε και χρεοκοπημένοι. Α, θα γίνει κι αυτό. Με τη ζωή που κάνετε την πολυέξοδη. Ρώη, σε παρακαλώ. Σε αυτό δεν μας πέφτει λόγος. Αν δεν τραβάγανε κάθε τόσο λεφτά από τον μπαμπά για να ισοφαρίσουν, βεβαίως. Αλλά όσο εδώ και μη παρέχει. Όσο ζούσε ο πατέρας. Μα και τώρα ζει. Το ξέρω. Κάνατε ό,τι κάνατε, αλλά τώρα η περιουσία θα μοιραστεί με το υποδεκάμετρο. Μα δεν έχει πεθάνει ακόμα ο μπαμπάς, βρε Ρώη. Αν, ομιγέννητο λέμε, ό,τι έμεινε θα κοπεί στη μέση. Βέσκα, μίλα, εδώ μοιράζουνε. Δεν μπορώ τώρα, μην επιμένεις. Πρέπει να τους μιλήσεις να ξέρουν οι άνθρωποι. Βάσο, μην ανακατεύεσαι. Μα τι λέτε κι εσείς κάθε τόσο. Τίποτα δεν λέμε. Τίποτα, κυρία Τζένι. Βέσκα, πρέπει να τους μιλήσεις. Μίλα τώρα. Τι συμβαίνει, Βέσκα. Θα σας πω. Συμβαίνει ότι μπαμπάς σας δεν είναι πια μόνος του. Μπαμπάς σας την προηγούμενη εβδομάδα με παντρεύτηκε. Δεν το πιστεύω. Όχι, δεν το πιστεύω. Γιατί το πιστεύω εγώ ότι στα 45 μου χρόνια θα έχω δεύτερη μαμά και μάλιστα Βουλγάρα. Να ήταν Γαλλίδα, έστω Ιταλίδα. Τι μαλακές λες ρε Τζένι κι εσύ. Αυτό έχει σημασία ή πόσα παίρνει. Τα μισά ακριβώς παίρνει χείρα, το καταλαβαίνεις. Μάμα βρε Ρώη, παίρνει Βέσκα τα μισά. Σε εμάς τι θα μείνει. Σκατά θα μείνει. Και τα περίμενα αυτά τα λεφτά ως μαν έξω ουρανού ρε γαμώτο. Γιατί εγώ πώς θα αποπληρώσω τώρα το δάνειο για το εξοχικό. Άσε που έχω τη βίζα 2 μήνες απλήρωτη. Μη μου μιλάς για κάρτες. Μη μου μιλάς για κάρτες γιατί αυτή η τρελή έχει 5. Και οι 5 υπερχρεωμένες. Και πώς να κινηθώ. Τα λεφτά μόλις έρχονται φεύγουν στους τοκογλύφους. Έχεις πάρει και από το κογλύφος βρε αγαήρευτε. Τι να κάνω αφού έχω τις ακάλυπτες. Μα τι ακάλυπτες για 15.000 ευρώ. Καλέ τι 15. 300.000 ευρώ χρωστάει. 300.000! Άμα λέμε ότι η κατάσταση είναι τραγική. Άρε πατέρα, πώς τα έκανες έτσι.
Ήθελες γυναίκα ρε πατέρα. Γιατί δεν μίλαγες. Θα σου φέρναμε εμείς μπαλέτα ολόκληρα με βουλγάρες. Ήταν ανάγκη να πάω να παντρευτείς αυτήν εδώ τη χαμούρα. Και σου είναι μια σιγανοπαπαδιά. Ναι, κυρία Τσένη μου. Μάλιστα, κυρία Τσένη μου. Και χαμηλοβλεπούσα. Και κύριος είδε τι κόλπα του έκανε για να τον αντιλήξει το γέρο. Μ' αρέσει που από το γραφείο μας είπαν ότι στη Βουλγαρία δεν και καλά ήταν νηπιαγωγός. Λοιπόν, αύριο το πρωί στις 7, θα πάμε να φέρουμε εδώ το συμβολογράφο να έρθει να υπογράψει ο παπάς διαθήκη. Και να τις αφήνει και αυτήνης. Και 1.000 και 2.000 και 3.000 ευρώ, βρε αδερφέ. Αρκεί να μην μπορεί αυτή μετά να την προσβάλλει και να τα αφήνει όλα σε εμάς. Ακριβοδίκαια. Ακριβοδίκαια, Ρώη μου. Αρκεί να μας κρατήσει μέχρι αύριο ο πατέρας, γιατί αν πεθάνει πριν υπογράψει... Θα κρατήσει. Δεν μπορεί να είμαστε τόσο άτυχοι, γάμο το φελέκι μου. Απόψε ας κρατήσει. Και αύριο σπάει. Με την ευχή μας. Μια νύχτα είναι αυτή. Θα αντέξει, δεν μπορεί. Βάστα γερά πατέρα, βάστα! Φεύγουνε. Αφού ο μπαμπά τους δεν πετάνει, γίνεται καλύτερο. Τι να κάτσουνε να κάνουνε. Α, ναι. Γίνεται όλο και καλύτερο, κύριε Θανάσης. Εγώ προχθές που το πρωτόφθελο πάει, ήρθαν τα τελευταία του. Τώρα συνήλθε κάπως. Καλά, τι κάπως. 2 μέρες μόνο μετά το εγκεφαλικό και είναι έτσι. Αυτό σε λίγο θα πηδάει. Ας γίνει καλά κι ας μην πηδάει. Δεν πειράζει. Καλέ. Εγώ το αγαπάω κι έτσι. Καλά, δεν εννοούσα αυτό το πηδάει, με τον Παναγία μου. Να περπατάει, να χοροπηδάει, ήθελα να πω. Το άλλο αργεί να επανέλθει. Δεν πειράζει, καλά να γίνει. Δεν μου λες, συνεχίζουν να του φέρνουν διαδίκες. Συνέχεια. Και πριν από λίγο πάλι εδώ ήταν συμβολογράφο. Και χτες εδώ συμβολογράφο. Και σήμερα συμβολογράφο. Αλλά Θανάση δεν υπογράφει. Τον έχεις δέσει εσύ, τον έχεις δέσει. Κάθε μέρα προσπαθούν να πάρουν περιουσία, αλλά τίποτα. Να σου πω, δεν τους λυπάμαι, έχουνε. Ειδικά ο κ. Χρήστος που έχουνε και το εργοστάσιο. Ό,τι θέλει Θανάση τα πάρουνε. Τα μισά τους δώσει Θανάση, τα μισά. Έτσι είναι. Γυναίκα του είσαι. Ό,τι πιο άντρα σου θα κάνεις. Βέβαια, με κοιτάνε όλοι με ένα μάτι, ειδικά το κυρία Ρώη, σαν να θέλει να με σκοτώσει. Άστι να βράσει το ζουμί της στην κατσίκα. Εξάλλου πόσο καιρό θα τη βλέπεις. Αύριο, το πολύ μεταύριο, φύγουνε και μας αφήσουνε ήσυχους στο σπιτάκι μας. Θα σκάσω. Πάμε θα κάνω. Με την παλιό. Μην πω. Και γιατί να μην την πω. Με την παλιοπουτάνα. Μα να βάζει χέρι τόσο άντα στην ξένη περιουσία η Καριόλα. Από πού και ως πού, κυρία μου. Πόθεν έσχες. Ο άνθρωπος έχει παιδιά, έχει υποχρεώσεις. Ήρθες και εσύ δεν ξέρω από πού. Από τη Βουλγαρία. Το ξέρω. Τι λες δεν ξέρω. Χέσε μας ρε Τζέννη, σχήμα λόγου είναι το δεν ξέρω. Καλά μη συγχύζεσαι. Πάμε να ξαπλώσουμε. Έχει πάει 2.
Ακόμα να πέσετε. Έχει εκνευρισμό ο Χρήστος. Κι εγώ, σαν τη σβούρα, γυρίζω τόσες ώρες. Πώς τα έφερε η Ρουφιάνα, πώς τα κατάφερε και μας παίρνει τη μισή περιουσία από τα χέρια. Δεν φταίει μόνο η Βέσκα, φταίει και ο μπαμπάς. Ποιος μπαμπάς φταίει, μωρέ Τζένι? Αυτή η Τζέννη, αυτή είναι η ρίζα και η αιτία όλου του κακού. Εγώ πάω να πέσω. Έλα και εσύ. 2 λεπτά να ρουφήξει λίγο η κρέμα. Έτσι μου έρχεται, έτσι μου έρχεται. Ποιο γλυκό είπε ότι της αρέσει? Οι μπαμπάδες. Έτσι μου έρχεται να φτιάξω μία πιατέλα μπαμπάδες με μπόλικη κρέμα και σιρόπι και να βάλω μέσα στη γέμιση όλο το παραθείο που έχει ο μπαμπάς στην αποθήκη. Να φάει, να χλαπακιάσει, να πάει στον αγύριστο. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Έχω εφιαλτικές εικόνες. Βλέπω τη Βέσκα να μοιράζει λεφτά. Παρά το παρακαλάμε, 2 μέρες. 2 μέρες στα γόνατα πέσαμε και τον ηκετεύαμε. Υπόγραψε πατέρα τη διαθήκη. Και να κάνει πως δεν καταλαβαίνει. Πώς να μπορούσαμε να την ξεφορτωθούμε? Μωρέ, ένας τρόπος αυτός υπάρχει, αλλά ποιος έχει το κουράγιο να το κάνει? Να της πούμε να πάμε αύριο το πρωί για βρούβες. Και όταν θα φτάνει εκεί στην άκρη του γκρεμού, θα τη σπρώξουμε. Μα δεν έχει βρούβες τέτοια εποχή. Ό,τι έχει τέλος πάντων. Ραδίκια, σταμναγκάθια. Έτσι είναι το πρόβλημα. Το θέμα είναι ποιος θα βρει το κουράγιο να τη σπρώξει. Ωραία, πες με ανόητη, πες με τρελή, αλλά ένα πράγμα θα μας σώσει. Οι μπαμπάδες που έλεγες πριν. Ποιοι μπαμπάδες, Ροή? Οι μπαμπάδες με ρούμι. Και με κάτι της ακόμα που θα τους κάνει πιο λαχταριστούς. Με καλουά! Τι λες κι εσύ, ρε Τζέννη? Τι μας έλεγες προηγουμένως? Είσαι με τα καλά σου, εγώ για πλάκα το έλεγα. Καμιά φορά στην πλάκα ακούγονται οι καλύτερες ιδέες. Γιατί να μην το δοκιμάσουμε? Τι να δοκιμάσουμε, μωρή? Να της δώσουμε παραθείο? Είσαι τρελή? Γιατί? Γιατί είσαι τρελή ή γιατί να μην της δώσουμε παραθείο? Καλά σου λέει, είναι δυνατόν εσύ να προτείνεις τέτοιο πράγμα? Ροή, για σύνελθε. Για σύνελθε, γιατί μου φαίνεται ότι μας έχει χτυπήσει νύστα εδώ μέσα κατά κούτερα και δεν ξέρουμε τι λέμε. Άντε, μπράβο. Πας για ύπνο? Όχι, για ψάρεμα. Να σου πω, Ροή, πόση ποσότητα παραθείου χρειάζεται για έναν άνθρωπο? Απαπαπαπαπαπα. Δεν μου λέτε. Το παραθείο σε πόση ώρα δρά? Ξεχάστε το. Και προσοχή, κακομοίρες μου, μη σας φύγει κουβέντα από ό,τι είπαμε στο Χρήστο. Είσαι καλά που θα τα πω στο Χρήστο. Αυτός μπορεί και να με δείρει μόνο και που το σκέφτηκα. Λοιπόν, θα πάρεις εσύ το Χρήστο και θα πάτε στο καφενείο να παίξετε πρέφα. Και εμείς εδώ θα φτιάξουμε τους μπαμπάδες και θα τους ταΐσουμε στη Βέσκα. Ναι, όχι, είμαστε τρελοί. Είμαστε τρελοί και που το συζητάμε. Ναι, μία τρέλα της στιγμής ήτανε και πάει. Λοιπόν, άντε, πάμε για ύπνο, θα πείτε χειρότερα, πάμε. Άντε. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι... Παναγιώτη! Καλά, άντε, μια σκέψη έκανα. Η Λέτια Νίνα, με κατέστρεψε χαζή, με κατέστρεψε. Δεν φταίει η Νίνα, μην βρίζεις την αδερφή σου. Μα γιατί να δώσει τηλέφωνό μου τον Τόρ? Πού να ξέρει η γυναίκα τι έχει συμβεί για να μην του το δώσει? Ναι, αλλά τώρα τον Τόρ ξέρει που είμαι. Με βρήκε. Μπορεί να έρθει εδώ. Πού να έρχεται, από τη Βουλγαρία? Δεν είναι Βουλγαρία τον Τόρ, Βάσο. Εδώ είναι, Ελλάδα. Εδώ είναι τον Τόρ. Ναι, στο Κάρπατο. Από Κάρπατο με πήρε τηλέφωνο. Στην Κάρπαθο. Ναι, κτίζουν ξενοδοχείο και εκεί έρθει δουλέψει εκεί. Και φοβάσαι μην έρθει από εκεί? Βέβαια. Άντε καλέ, πιο κοντά είναι η Βουλγαρία από την Κάρπαθο.
Τόσο μακριά είναι αυτό το Κάρπατο. Η Κάρπαθος είναι νησί. Ναι, αλλά τώρα τον Τόρ, εκεί, ξέρει που είμαι, με βρήκε. Α, θα σε ξαναχάσει. Πώς, θα φύγω από εδώ, από άντρα μου. Όχι καλέ. Μόλις φύγουν ο Παναγιώτης και ο Χρήστος θα πάμε στον ΟΤΕ. Θα αλλάξουμε τον αριθμό του τηλεφώνου. Ο Τοντόρ θα παίρνει στο παλιό, δεν θα βρίσκει κανέναν. Στο εντωμεταξύ εσύ θα τα σκαλέψεις την αδερφή σου να πεις στον Τοντόρ ότι ο γέρος πέθανε και δεν ξέρει που είσαι και δεν ξέρει που δουλεύεις πια. Λες. Α, μωρέ Βέσκα, σε μια κουταλιά νερό πνίγεσαι. Βάσο, είσαι πολύ έξυπνη, πολύ με βοηθάς. Γιατί σε πόνεσα, Βέσκα μου, και ξέρω τι τράβηξες εκεί στη Βουλγαρία και βλέπω και εδώ τι περνάς με αυτούς. Άντε, πάω. Σε ευχαριστώ, Βάσο. Άντε, καλέ. Βέσκα! Βέσκα! Έτοιμοι μπαμπάδες! Περίμενε, καλέ, Βέσκα. Τι να περιμένω, καλέ! Ροή, όση ώρα ψινόντουσαν οι μπαμπάδες το ξανασκέφτηκα το πράγμα. Και άμα τις δώσουμε θα τους φάει. Από το να μας φάει τη μισή περιουσία, καλύτερα να φάει τους μπαμπάδες. Τα πάμε, δεν τα πάμε. Και άμα τους φάει. Τζένι, όλη νύχτα το συζητούσαμε και τα αποφασίσαμε. Δεν τα αποφασίσαμε. Ναι, αλλά εγώ τώρα δεν μπορώ. Έχω τύψεις. Μόνο που τη φαντάζομαι. Όταν θα τη βρούμε τέζα. Όλους μια μέρα τέζα θα μας βρουν. Ναι, αλλά αυτό το τέζα της Βέσκας της το επισπεύδουμε. Και τι έγινε? Για να μην σου πω ότι τη γλιτώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Γιατί βρε, ζωή είναι αυτή που κάνει. Μες στη δυστυχία και τη μιζέρια. Πράγματι τυραννιέται. Έφυγε από την πατρίδα της γιατί ψωμολυσούσε και ήρθε εδώ να ξεσκατίζει γέρους. Απαπαπαπαπαπα, ειδικά με το δικό μας, το ξεμοραμένο, το γεροσαλιάρι, είναι κόλαση είναι. Ακριβώς. Από μια κόλαση τη γλιτώνουμε. Γι' αυτό σκάσε και μην μιλάς καθόλου. Βέσκα! Πού είσαι, Βέσκα? Με φωνάξατε, κυρία Ροή. Σε φώναξα γιατί έχω κάτι για σένα. Τι? Μπαμπάντες! Παραδέχεσαι? Τι ωραίοι μπαμπάντες! Είναι και με ρούμι που σου αρέσουν. Κουράζεσαι τόσο πολύ με τον πατέρα και είπαμε να φτιάξουμε κάτι για να σε ευχαριστήσουμε. Και μιας και μας είπες ότι τρελαίνεσαι για μπαμπάδες. Σαγιστήκαμε να σου φτιάξουμε. Ευχαριστώ, κυρία Ροή. Ευχαριστώ, κυρία Τζένι. Είστε πολύ καλές. Ναι, είμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, το είπαμε αυτό. Φάε τώρα. Όχι. Τι όκι? Δεν τέλει. Τι εννοείς δεν τέλει? Όχι, τέλει. Αλλά είπα να κάνω λίγο δίαιτα από σήμερα. Δίαιτα? Γιατί? Δεν βλέπετε, πήρα κιλά. Ποπό μου. Άντε καλέ που πήρες κιλά, πού τα είδες? Κόλο μου. Κόλο σου. Αγαλμάτινος είναι ο κόλος σου. Αγαλμάτινος. Καλέ, εσύ είσαι σαν μανεκέν. Κοντρούλα. Α, όχι και κοντρούλα. Έχεις τα πιασεματάκια σου. Έτσι πρέπει να είναι η γυναίκα, όχι πλάκα. Έλα καλέ, πάρε και ένα μπαμπά και φάτον. Ένα μπαμπά τώρα, ένα μετά. Ένα φάε τώρα. Μετά δεν χρειάζεται. Να φάω λέτε. Βέβαια. Όχι. Έλα καλέ, πάρε εκεί ένα μπαμπά, την ψυγεία και ένας μπαμπάς. Και μην νομίζεις, δεν έχει πολλά βούτυρα και τέτοια. Τους κάναμε light. Light? Ναι, λες και ξέραμε ότι θα αρχίσεις δίαιτα. Ροή. Ναι, βρε παιδί μου, ούτε αμυγδαλόψυχα βάλαμε. Δεν έχει αμύγδαλα. Ούτε αμύγδαλα έχει, ούτε σταφίδες έχει. Τότε δίαιτα είναι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Τι θες να πεις? Όχι, δεν καταλάβατε. Δεν τέλει προσβάλλει. Αφού δεν θες να προσβάλλεις, φάε. Φάε και τη δίαιτα την ξεκίνας από αύριο. Από μεθαύριο. Εγώ άμα φάω ένα, μετατέλω όλη την πιατέλα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Να φας να ευχαριστηθείς. Γιατί για σένα τους φτιάξαμε, Βέσκα μου. Τι ωραίοι μπαμπάδες! Κυρία Βάσο! Πάλι εδώ, κυρία Βάσο! Ναι, ξέχασα να πω κάτι στη Βέσκα και ξανάρθα. Εσείς τους φτιάξατε τους μπαμπάδες. Ναι, γιατί? Αχ, αφρότι φαίνονται. Τώρα μόλις γίνανε, φρέσκοι είναι. Αχ, μοσκομυρίζουνε, πολύ πετυχεμένοι δείχνουν. Ευχαριστούμε. Δεν θα με κεράσετε. Τι να σε κεράσουμε? Ένα μπαμπά. Γιατί να σε κεράσουμε? Τι πάει να πει γιατί? Έτσι δεν συνηθίζετε. Εγώ το πρωί δεν σας έφερα πρασόπιτα. Να την πάρεις πίσω. Καλέ! Τι λέτε?
Για να μπαμπά κάνετε έτσι. Όχι καλέ. Ευχαρίστως να σας δώσουμε, αλλά τα φτιάξαμε για τη Βέσκα. Δεν πειράζει. Δώστε ελεύθερα. Α, όχι Βέσκα μου. Όχι. Εμείς σου φτιάξαμε κάτι για σένα για να σε ευχαριστήσουμε. Όχι για να το μοιραστείς με όλο το χωριό. Όλο το χωριό είμαι εγώ. Να, εγώ καρίζω έναν μπαμπά και ένα και δύο. Πάρε Βάσο. Κοίταξε την αυτή που κερνάει με ξένους μπαμπάδες. Μα δικά μου δεν είναι. Τώρα δεν μου τους δώσατε. Ναι, αλλά δεν τους δέχτηκες και γι' αυτό δεν είναι και ακριβώς δική σου. Ναι, δεν είναι δική μου. Να ξέρω, να κεράσω ή όχι. Χαίρετε. Ήρθατε κιόλας, Παναγιώτη. Δεν είχαμε πει ότι θα παίζατε πρέφα μέχρι αργά το βράδυ. Ο άντρας σου Τζένι μου σηκώθηκε και έφυγε. Εγώ τον παρακάλαγα να κάτσουμε λίγο ακόμα, αυτός εκεί λύσαξε να φύγουμε. Οι μπαμπάδες είχαν επιτυχία. Πολύ μεγάλη. Α, ναι, Βέσκα μου, δοκίμασες. Όχι, δεν έφαγα ακόμα. Α, δεν έχεις δοκιμάσει. Δεν μας δίνουνε, κυρία Παναγιώτη. Τι, Ένα μπαμπά ζήτησα κι εγώ και δεν μου δίνουνε. και καλά σου κάνουνε. Πώς είπατε? Στη Βέσκα δίνουμε. Στη Βάσο δεν δίνουμε, Παναγιώτη μου. Το ξέρω. Μωρή είσαστε με τα καλά σας. Γιατί δεν δίνετε στη γυναίκα. Πάρε κυρία Βάσο. Όχι. Δεν το πιστεύω. Πάρε κυρία Βάσο. Όχι. Δεν μου λέτε, έχετε τρελαθεί. Πάρε κυρία Βάσο να φας ό,τι θες. Όχι. Εγώ τους έφτιαξα, δεν τις δίνω. Γιατί? Για το καλό της. Για το καλό της. Ναι, για το καλό της. Γιατί είναι πασιά, Χρήστο μου. Γι' αυτό. Τι, είναι πασιά, Χρήστο μου, δεν τη βλέπεις. Είμαι λίγο γεματούλα, δεν λέω. Αλλά ένα μπαμπά τόσο δα. Τι θα πάθω. Κυρία Βάσο, πρόσεχε. Το πάκος είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του σύγχρονου ανθρώπου. Το πάκος μικραίνει τη ζωή. Πόσο θα τη μικρύνει τη ζωή ένας μπαμπάς. Πολύ, πάρα πολύ θα τη μικρύνει. Μη σου πω θα τη σταματήσει και τελείως. Δεν μας σχέζει μωρέ Τζένι. Κυρία Βάσο, πάρε να φας ό,τι θες γιατί αυτοί εδώ πέρα έχουν τρελαθεί τελείως. Έχει δίκιο το κύριο Χρήστο. Δίαιτα με το στανιό δεν κάνει. Μην το τυραννάτε το καημένο. Τι έκανες εκεί, καλέ. Έδωσα ένα μπαμπά. Πώς κάνετε έτσι. Δεν έκανα και έγκλημα. Νομίζεις. Ας τον κάτω, κυρία Βάσο. Ρίτς που θα τον αφήσω. Ωραία. Φάτον. Βουβάλα. Πώς με είπατε? Είπε φάτο βουβάλα. Ρε Παναγιώτη! Όχι, καλά τις είπε. Φάτον, να μην μπορείς να γεις την τουλάπα τη δίφυλη. Την τρίφυλλη καλύτερα. Εγώ! Φάε να μην χωράς να περάσεις την πόρτα. Εγώ! Όχι, η Βίκη Καγιά. Φακλάνα. Ρε τι λες ρε, είσαι τρελός ρε! Καλά τις λέει. Της χοντρέλας. Εγώ χοντρέλα. Τι κοιτάς, που δεν στο έχουμε πει. Όλοι πίσω από την πλάτη σου, έτσι σε φωνάζουν. Καλώς τη Βάσο τη χοντρέλα. Βέσκα μου, έτσι με φωνάζουνε. Δεν ξέρω, δεν άκουσα. Βέσκα μου, είμαι εγώ χοντρέλα. Όχι Βάσο, μια χαρά είσαι. Το κόλλος είναι λίγο μεγάλο. Είναι Βάσο η χοντρέλα. Δεν το πιστεύω αυτό! Κυρία Βάσο! Ρε, είσαστε καθόλου καλά! Όχι, Χρήστο μου, κάποιος έπρεπε να της πει την αλήθεια. Όχι τίποτα άλλο, για να την προστατεύσει τη γυναίκα. Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Ρε, ξαφνιλίσατε τη γυναίκα για ένα μπαμπά! Χρήστο, μπορείς να μην ανακατεύεσαι. Ό,τι κάναμε, για το καλό της το κάναμε. Στη Βάσο που είναι παππουλή δεν δίνουμε. Ενώ στη Βέσκα μας. Μα εγώ δεν... Α, μη μου αρχίσεις πάλι για δίαιτες και βλακίες, γιατί ένα μπαμπά θα τον φας. Τόσο κόπο κάναμε για σένα. Καλά, να φάω ένα. Α, και δύο άμα θες, εμάς δεν μας πειράζει. Φάετε. Όχι τώρα, θα το πάρω μέσα και το δω μετά με το καφέ μου. Α, μετά θες, μετά. Εμείς δεν βιαζόμαστε. Αρκεί να τους δοκιμάσει.
πρόσεχε και εσύ Ρετζένη, τη ρίχνεις. Δεν είχα δει βρε Παναγιώτη μου ότι είχαν περάσει 3 ριγάδες. Πού τον έχεις στο νου σου Ρετζένη? Δεν ξέρεις που τον έχει το νου της. Μα κι εγώ τη Βέσκα σκέφτομαι, αλλά βλέπω και την περνάει. Σταμάτα καλή, είναι διπλό Χρήστος. Δεν ακούει αυτός. Καλησπέρα. Μπορεί όμως να ακούσει κανένας άλλος από ό,τι βλέπεις. Τι είπατε? Πάλι εδώ, κύριε Βάσο. Ενοχλώ. Όχι καλέ. Ήρθα να πάρω λίγο μήνο Μπιάνκο από τη Βέσκα. Καλέ, κάντε τη δουλειά σας κυρία Βάσο. Χρήστο, έρχεσαι. Μοιράζεις. Τώρα. Δεν την αντέχω όλη αυτή την αναμονή. Πόσες ώρες είναι που έχει πάρει το γλυκό? Κοντά 2 ώρες και ακόμα να φάει. Γιατί δεν τρώει ένα επιτέλους? Να ησυχάσει κι αυτή, να ησυχάσουμε κι εμείς. Έφαγε! Τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε τώρα? Τους ανοίξτε, τι θα κάνουμε. Ηρεμήστε. Μπράβο. Τι έγινε ρε! Α, δεν ξέρω, η Βάσο πήγε να δει τη Βέσκα. Κύριε Παναγιώτη, κυρία Ράη! Μην κάνετε έτσι κύριε Βάσο. Βρήκα και ήταν εκεί με το μισό μπαμπά στο χέρι. Μισό, μπαμπά, είπατε. Ναι! Γιατί παίζει κανένα ρόλο. Όχι βέβαια, τι ρόλο να παίζει. Σωστά, φαίνεται έμεινε εκεί που τρώγε τον μπαμπά. Πού σας πάει? Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Τι είπες? Μου έχει το Θανάση. Πώς πάει? Πού πάει? Πού θες να πάει? Εκεί που πάνε όλοι. Θέλω να πω πώς έγινε. Τώρα, πριν λίγο, μπήκα μέσα και το είδα να κρατάει μισό μπαμπά. Από αυτά που του φτιάξατε εσείς, κυρία Ρώη. Εγώ δεν τα έφτιαξα για τον μπαμπά, για σένα τα έφτιαξα. Το ξέρω. Και πήρα ένα για να φάω, αλλά πριν φάω, με είδε Θανάση και μου ζήτησε και του έδωσα. Γιατί καλέ, γιατί δεν έκανες τσαφ μία να το πας εσύ. Τι μαλακίες λες ρε Ρώη, τι σημασία έχει ο μπαμπάς? Από τον μπαμπά πήγε ο μπαμπάς. Ωπα, κάτσε. Τι είπες, γιατί μπερδεύτηκα τώρα. Λέω τι σημασία έχει το γλυκό, από το γλυκό πήγε ο πατέρας. Όχι βέβαια, τι σημασία να έχει. Τότε τι λες? Έλατε, τι λέω, με μέσα στη θολούρα μου τα λέω. Λες μαλακίες. Βέσκα μου, είσαι σίγουρη ότι ο πατέρας έφυγε? Αφού η καρδιά του δεν χτυπάει. Αφού ήταν σαράβαλο. Θέλω να πω, ησύχασε ο κακομοίρης. Πώς κυρία Βάσο, πρέπει να βεβαιωθούμε. Πρέπει να βεβαιωθούμε και να πάρουμε τηλέφωνο και από τον γιατρό. Αχ, κύριε Θανάση! Κύριε Θανάση! Παναγιώτη, το πιστεύεις αυτό που έγινε? Σκοτώσαμε τον πατέρα ή μου φαίνεται? Καλά. Δεν έπρεπε να σας αφήσω να τα φτιάξετε. Δεν έπρεπε. Και ορίστε τώρα. Αντί να ξεφορτωθούμε τη Βουλγάρα, χάσαμε τον μπαμπά. Και την έχουμε και αυτή πάνω από το κεφάλι μας να της ανήκει με τον νόμο η μισή περιουσία. Παναγιά μου, γιατί? Το θέμα είναι τι κάνουμε τώρα, Τζένι. Την κηδεία θα κάνουμε, Παναγιώτη μου, τι να κάνουμε? Όχι με τον μπαμπά, βρε Τζένι. Με τη Βέσκα τι θα κάνουμε. Ή θα μοιραστούμε την περιουσία μαζί της, ή θα περιμένουμε να φάει κι αυτή κανένα γλυκάκι. Αχ, πατέρα μου, νωρίς μας άφησες. Έκασα το άνθρωπό μου. Σώπα Βέσκα μου, Έκασα το άντρα μου. σώπα. Άντρα μου, πάει. Έμφραγμα, μάλλον ήταν έμφραγμα. Και βέβαια ήταν έμφραγμα. Έμφραγμα καραμπινάτο. Πήγε όμως ευτυχισμένος. Με τον μπαμπά στο χέρι τον βρήκε ο χάρος. Αυτό τουλάχιστον είναι μια παρηγοριά. Γιατί όπως φαίνεται το τέλος ήταν γλυκό. Α, ναι, γλυκό. Πολύ γλυκό. Σερμπέτι. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Como cada
Βέσκα. Η Βέσκα δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Θέλετε να της πω κάτι όταν επιστρέψει? Μάλιστα. Πώς λέγεστε? Το Ντόρ. Από την Κάρπαθο. Μάλιστα. Παπα. Τι είσαστε? Άντρας της. Ο άντρας της. Παντρεμένη. Είστε ο σύζυγος. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι, θα της το πω. Ευχαριστώ. Γεια σας. Αχ, Θανάση μου. Σώπα, Βέσκα μου, σώπα. Άδειο το σπίτι χωρίς τον Θανάση μου φαίνεται. Είμαστε εμείς εδώ, Βέσκα μου. Εμείς. Εσείς είσαστε τώρα. Αύριο φεύγετε και μένει το σπίτι άδειο. Νέα κοπέλα είσαι. Όλο και κάποιον θα βρεις να το γεμίσεις. Σε αυτό το σπίτι άλλος από Θανάση δεν μπαίνει. Μη λες μεγάλα λόγια. Έκασα το στήριγμά μου. Τι τα απογίνω χωρίς το Θανάση. Πώς, σε φρόντισε ο Μακαρίτης. Τόσα λεφτά σου άφησε. Δεν θέλω τα λεφτά του. Θανάση θέλω. Καλά, άμα στα δώσουμε, μην τα πάρεις. Πάω να φτιάξω καφέδες. Όχι, Βάσο. Όχι. Καφέντες θα φτιάξω εγώ. Του άντρα μου το πικρό καφέ, εγώ θα τον φτιάξω. Καλά, όπως θες. Εμπρός. Μάλιστα. Κυρία Βάσο, ο γιος σου. Έλα, Σωτήρη μου. Τι είναι? Τι πες! Δεν είναι δυνατόν! Δεν το πιστεύω! Κυρία Βάσο, τι έγινε, τι έπαθες? Τι έγινε, κυρία Βάσο? Όχι, καλά είμαι, μια χαρά. Απλώς ταράχτηκα με αυτό που άκουσα. Μα τι σου είπε ο γιος σου? Κάθεστε. Καθίστε καλύτερα. Θα σηκωθώ. Το ανώνυμο δελτίο του Λότο που κερδίζει 4 εκατομμύρια ευρώ είναι του μπαμπά σας. Τι! Αυτό που ακούσατε. Μα έπαιζε ο παπάς Λότο. Ναι, κάθε εβδομάδα. Και με το κεφαλικό έπαιζε. Όχι καλέ. Το είχε παίξει πριν το κεφαλικό. Και κέρδισε 4 εκατομμύρια. Δεν το πιστεύω. Ο Σωτήρης τσεκάρισε όλα τα αποκόμματα του χωριού, εκτός από ένα. Και τώρα είναι σίγουρος, νικητής του Λότο ήταν ο μπαμπάς σας. Δηλαδή εμείς είμαστε τυχεροί νικητές του Λότο. Ναι. Παναγιώτη, δεν το πιστεύω. Πάμε να τα πάρουμε. Αυτό. Τι λέτε, πώς θα τα πάρετε τα λεφτά? Τι πώς θα τα πάρουμε, θα πούμε γεια σας, είμαστε τα παιδιά αυτού που κέρδισε. Και το δελτίο? Ναι, τι το δελτίο? Το δελτίο ήταν ανώνυμο. Όποιος προσκομίσει το δελτίο παίρνει τα λεφτά. Αν δεν προσκομίσει το δελτίο, δεν έχει λεφτά. Να το προσκομίσουμε. Πού είναι για να το προσκομίσουμε? Μισό λεπτό, παιδιά, να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Εδώ μέσα υπάρχει ένα δελτίο που κερδίζει 4 εκατομμύρια. Λοιπόν, πρέπει να το βρούμε τώρα. Τούμπα θα το φέρουμε το σπίτι. Τούμπα. Θα ψάξουμε μέχρι και τα θεμέλια. Καλέ, γιατί να ψάχνουμε τζάμπα. Να ρωτήσουμε τη Βέσκα. Α, ναι, να τη ρωτήσουμε. Αλλά, δεν είναι ανάγκη τώρα να της πούμε και ακριβώς πόσα κερδίζει, κυρία Βάσο. Φυσικά, κύριε Παναγιώτη. Για χαζή με περνάτε. Βέσκα! Βεσκούλα. Τι θέλεις, κάνω καφέτες. Στους καφέδες βρε Βεσκούλα μου. Και έλα να σε ρωτήσουμε κάτι που θέλουμε. Τι θέλεις? Να σε ρωτήσω, βρε παιδί μου. Ο μπαμπάς έπαιζε Λότο? Κάθε εβδομάδα. Μήπως έχεις ιδέα που έχει βάλει το τελευταίο του δελτίο? Όχι ότι έχει και καμιά σημασία, αλλά έλεγα μήπως, θυμάσαι. Γιατί κέρδισε? Και κέρδισε λέει. Όχι, τι να κέρδισε. Δηλαδή κάτι κέρδισε, αλλά χαζά λεφτά. Γύρω στα 500 ευρώ ήταν. Κέρδισε. Αχ, Θανάση μου. Γιατί να μην ζει λίγο ακόμα να καρεί το Λότο του? Ναι, δυστυχώς δεν πρόλαβε. Πες μας τώρα, πού είναι το δελτίο, μπας και το χαρούν τίποτα άλλοι. Γιατί να μην ζει λίγο ακόμα να το καρεί? Σταμάτα να κλαις και πες μας που είναι το δελτίο! Θυμάσαι? Ναι. Νομίζω ότι το έβαλε στο κομμωδίνο, στο κρεβάτι δίπλα. Στο κομμωδίνο! Όχι! Νομίζω ότι το έβαλε
Στην κουζίνα, στη φρουτιέρα. Στη φρουτιέρα! Όχι φρουτιέρα! Όχι φρουτιέρα! Νομίζω ότι το έβαλε στην τουλάπα, πρώτο σιρτάρι. Πρώτο σιρτάρι! Όχι πρώτο σιρτάρι! Μήπως δεύτερο? Κατόλου σιρτάρι, δεν είναι σε τουλάπα. Τώρα θυμήθηκα που είναι το λότο. Σε μία τίκη στο πορτοφόλι του. Εκεί το έβαζε πάντα. Ποιο πορτοφόλι του? Το πορτοφόλι του, ένα οίκι, αυτό το παίζει. Αυτό με το Μέγα Αλέξανδρο? Ναι. Τι, ξέρεις που είναι? Ξέρω. Άντε, δεν πήγαινε φέρτο. Δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί αυτό το πορτοφόλι είναι μέσα στην εσωτερική θήκη του μπλε σακακιού που φοράει αυτή τη στιγμή ο Μακαρίτης στον τάφο του. Τι! Τον θάψαμε με το λότο. Δεν το πιστεύω! Όχι, όχι, είναι ψέματα. Το πες για πλάκα, Ροή. Μακάρι να ήταν ψέμα. Θεέ μου, πεθαίνω. Μα γιατί κάνουν έτσι? Για 500 ευρώ. Δεν είναι το ποσό. Έχει συναισθηματική αξία για αυτούς το λότο. Δεν το πιστεύω τόση κατεμιά! Τόσο πολύ. Είναι πολύ συναισθηματικοί άνθρωποι. Τι θα γίνει τώρα με τα λεφτά? Τι να γίνει, Τζένι μου. Απλώς 4 εκατομμύρια ευρώ θα τα φάει τώρα το μαύρο χώμα. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Στάσου, βρε Ροή. Είναι και σκοτεινά, δεν βλέπω το μονοπάτι, μην τρέχεις. Δηλαδή, το έχεις πάρει απόφαση. Θα ανοίξουμε το λάκκο με την τσάπα. Με τι θα τον ανοίξουμε με ανοιχτήρι? Το λάκκο του μπαμπά. Α, δεν θα τον ενοχλήσουμε πολύ, Παναγιώτη μου. Το λότο θα πάρουμε και θα φύγουμε. Ροή, τι ήταν αυτό, Ροή? Μη με τρομάζεις. Κουκουβάγια ήταν. Δεν ήταν κουκουβάγια, Ροή. Πιο βραχνό το άκουσα. Ήταν κουκουβάγια κρυωμένη. Ροή, οι φωνές αυτές λένε πως είναι οι φωνές των πεθαμένων. Μα τα πιστεύεις αυτά τα πράγματα? Όχι, αλλά άμα είναι αλήθεια. Έχω σταυρό από τίμιο ξύλο. Και πιάνει το τίμιο ξύλο. Βέβαια πιάνει, αφού είναι τίμιο. Και στα έλεγα. Να πεις ότι δεν στα έλεγα. Τι ήθελες εσύ του βάλεις στο πορτοφόλι του παπά μαζί του στην κάσα, σαν πως θα του χρειαστούν ψηλάκι που θα πάει. Το έχουμε στο χωριό μας έτοιμο. Βάζουμε στο πεθαμένο λίγα λεφτά. Του βάλα κι εγώ 2 εικοσάρικα. Α, για τα πρώτα έξοδα.
Και στον μπαμπά μου πέρσι έβαλα 2 πενιντάρικα. Α, στον μπαμπά σου 100, στο δικό μου 40. Ό,τι βρήκα μπροστά μου έβαλα, Χριστιανέ μου, αμάν. Πάλι καλά να λες. Πάλι καλά να λες, Παναγιωτάκο μου, που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Και τώρα θα πάρουμε το λότο μόνοι μας. Μόνοι μας. Κάτσε βρε Ροή. Δεν θα τους δώσουμε τίποτα άμα πάρουμε τα λεφτά. Άκου να σου πω. Δεν θα γίνω εγώ την Μπορίχος για να κάνω πλούσιο τον αδερφό σου και την άλλη τη μαλακισμένη. Την κάνω που την κάνω την αμαρτία. Να τη ευχαριστηθώ τουλάχιστον. Μα δεν είπα να τους δώσουμε τα μισά βρε Ροή. Ένα δωράκι, κάτι. Γιατί αυτοί άμα το έβρισκαν θα σου έδιναν. Άι καημένε. Λοιπόν, έλα. Έλα βρε Παναγιώτη μου. Δεν μπορώ. Έλα βρε Παναγιωτάκο μου, γιατί κολώνεις τώρα. Δεν μπορώ, είναι η ιεροσυλία. Γιατί καλέ, ποιος θα το μάθει. Εσύ, εγώ και ο συγχωρεμένος. Όχι, εγώ δεν το κάνω. Εγώ δεν το κάνω. Χριστιανέ μου, τα θέλεις τα λεφτά. Όχι, στο κάνω κάτω της γραφής, όχι, δεν τα θέλω. Μήπως τα λεφτά φέρνουν την ευτυχία. Αυτό δεν το ξέρουμε. Κάτσε να τα πάρουμε και μετά θα δούμε. Σιγά μη δεν το ξέρουμε. Η Χριστίνα Ωνάση για παράδειγμα δεν ήταν πάμπλουτη. Ήταν ευτυχισμένη. Μα δεν της έφταιγαν τα λεφτά της Χριστίνας Ωνάση. Αλλά τι της έφταιγε. Της έφταιγε ότι ήταν ερωτικός άτομο. Ενώ εγώ να πούμε είμαι πολύ τυχερός. Γιατί, έχεις παράπονο. Δεν παντρεύτηκα και την Ελένη Μενεγάκη. Την Ελένη Μενεγάκη, θελεμούρη σου. Ρωτάς βρε αν καταδέχεται η Ελένη Μενεγάκη να σε φτύσει. Ψώνιο, ψώνιο. Αμάν. Τι ήταν αυτό. Φωνή ήταν Ροή. Παναγιώτη. Ροή. Βρικόλακας. Παναγιώτη, φοβάμαι. Ήτανε που είχε στείλει ο ξύλο τρομάρα σου. Η νύχτα των ζωντανών νεκρών. Το ποδαράκι μου. Χρήστο, στραμπουλήχθηκα. Αμάν, μωρή και εσύ τι τα ήθελες στα τακούνια νυχτιάτικα. Ήξερα εγώ ότι θα ερχόμαστε στο νεκροταφείο να σκάβαμε να φορέσω τα παπούτσια τα φλατ. Έλα, εντάξει, δεν έχεις τίποτα. Χρήστο, είσαι σίγουρος ότι αυτός είναι ο τάφος του μπαμπά. Αυτός είναι ρε Τζένι, το απόγευμα πάλι εδώ δεν ήμασταν. Το απόγευμα δεν θυμάμαι, ήμουν πολύ ταραγμένη. Έλα, να, αυτός είναι. Χρήστο, φαντάζεσαι να σκάβαμε και να βρίσκαμε μέσα μια γριά, ας πούμε. Άσε μωρή, μη γελάς. Μα δεν γελάω, νευρικό είναι. Απ' το φόβο μου με έχει πιάσει. Μα καλά, εσύ δεν φοβάσαι καθόλου ρε παιδί μου. Αγριεύομαι λίγο, αλλά τι να γίνει. 4 εκατομμύρια ευρώ είναι αυτά. Και άμα τα πάρουμε, ποιος διχέζει και τη Βέσκα και την περιουσία και όλα. Άσε τον αδερφό μου να τσακώνεται με τη Ρώη και τη Βουλγάρα για τα χτήματα. Εμείς θα το παίξουμε και ανώτεροι, δείχνει ότι δεν ζητάμε και τίποτα. Είσαι όμως ώρες τρομάζω μαζί σου. Γιατί να μην τα πάρω τα λεφτά. Σαν πως ο Παναγιώτης δεν ξέρει που είναι. Αλλά έρχεται να τα πάρει. Όχι βέβαια, αφού κλάνει πατάτες. Δεν κλάνει πατάτες, απλώς δεν είναι χοντρόπετσος σαν εσένα. Ο Παναγιώτης δεν θα μπορούσε να διανοηθεί να κάνει τέτοια πράξη για να πάρει το λότο. Ενώ εσύ, παιδί μου, δεν έχεις όριο. Δεν ήξερα ότι έχεις τόση εκτίμηση στο μαλάκα τον αδερφό μου. Αν υπάρχει ένας τίμιος άνθρωπος ανάμεσά μας, τότε είναι αυτός. Εντάξει, μπορεί να είναι λίγο καρμύρης, αλλά μπροστά σε σένα 1000 φορές καλύτερος ο Παναγιώτης. Σιγά ρε Τζένι, σε λίγο θα μας πεις ότι τον γουστάρεις κιόλας. Εντάξει, μπορεί να είναι αντισεξουαλικός και τζιγκούνης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει προτερήματα. Ένα κομμάτι μάλαμα είναι, αλλά είχε την ατυχία να παντρευτεί αυτή την κατινάρα τη Ρώη. Τη τσόκαρο που είναι κι αυτή. Εγώ, Τζένι! Ρώη, Παναγιώτη! Πώς από εδώ τέτοια ώρα, Χρήστο μου? Ήρθαμε να δούμε τον πατέρα. Το πενθύμησες, Τζένι μου? Ο Χρήστος τον είδε στον ύπνο του να ζητάει γλυκό. Χρήστο. Τι γλυκό, Τζένι? Γιατί μπαμπάδες έφαγε, ήθελε μήπως κι άλλους? Δεν ήθελε μπαμπάδες, καριόκα ήθελε. Και άμα ζητάει γλυκό πεθαμένος πάει να πει ότι είναι ανήσυχος και ήρθαμε να το ανάψουμε το καντήλι. Με την τσάπα. Και εσείς έχετε τσάπα. Και εμείς για το καντήλι ήρθαμε. Άντε τώρα. Να τα ανάψουμε, να πάμε να φύγουμε. Τι λες μωρικάρια. Ρε Παναγιώτη,
Και εσύ ρε πούστη, ρε φίδι κολοβό. Έφαγες βρε κερατά το χτήμα στα λιβαδάκια. Έφαγες το λεωφορείο του θείου του Κώστα. Έφαγες 3 χρόνια, δεν έκανες ότι σπούδασες, ίδρωσες τα λεφτά του μπαμπά. Και τώρα ήρθες να φας και το λότο μόνος σου ρε. Γιατί ρε, εσύ ήρθες για να το φας με παρέα. Ναι, με μένα. Σώπα, Παναγιώτη μου, σώπα. Θα σου χώσω μία να σε χώσω στο λάκκο ρε κερατά μαζί με τον μπαμπά. Παναγιώτη. Για το Θεό, Παναγιώτη. Μια οικογένεια είμαστε. Μα η χάσου μωρή και εσύ από εκεί χάμω, μια οικογένεια είμαστε. Δεν σ' άκουσα νομίζεις προηγουμένως που με έλεγες κατινάρα. Μα δεν το εννοούσα, Ρόι μου. Αϊ, φτύς τα μπούτια σου μωρή. Που θα μου πεις εσύ εμένα, το λεβέντι μου, αντισεξουαλικό. Καλά σου λέει μωρέ και εσύ. Τι ανοίξεις το στόμα σου και λες. Καλά, αν ήξερα ότι ακούνε θα το έλεγα, νομίζεις. Μα τώρα θα με κάνεις να μαλώσω με τον αδερφό μου ρε, το καταλαβαίνεις. Γιατί ρε, εσύ δεν τον έλεγες μαλάκα πριν. Ρε κερατά, θα σας χώσω και τους δυο στο λάκκο ρε. Παναγιώτη, σε παρακαλώ, μην ασχολείσαι, δεν αξίζει. Όχι ρε γαμότο, μια ζωή μαλάκας δεν γίνεται. Αχ, μωρή Ρουφιάνα, αχ! Μετά θα σε κανονίσω εσένα. Γιατί έχω πολλά ράματα για τη γούνα σου, αλλά δεν μιλάω, γιατί είμαι μια κυρία. Ναι, κλάσανε οι κυρίες και βγήκες εσύ. Κάσο μου ρίγα με το Θεό σου, μου σου ρίξω καμιά. Ναι, χτύπα εμένα τώρα. Αντί να βάλεις αυτή τη σκύλα στη θέση της, θα χτυπήσεις εμένα. Τζένι, πρόσεχε. Πρόσεχε, μην ανοίξω το στόμα μου και γίνουμε κόλλος εδώ πέρα. Πού ήρθατε βρε να μαυρώσετε το λάκκο του πατέρα μου με την τσάπα. Γιατί ρε, εσείς ήρθατε για να το ασπρίσατε. Εσύ βρε κερατά μη μιλάς. Εσύ να μην μιλάς καθόλου. Από εδώ δεν είναι να πάρεις τίποτα, το κατάλαβες. Τίποτα, το λότο αυτό είναι δικό μου. Γιατί ρε, πού το βρήκες, στα μπέλη στο χωράφι. Στο νεκροταφείο ρε, και να σηκωθείς να φύγεις από εδώ πέρα. Πάπου θα φύγουμε. Εσύ τι μιλάς μωρή, δικός σου είναι ο πατέρας. Είναι του άντρα μου. Και ό,τι είναι του άντρα μου είναι και δικό μου. Ρόι, πεθαίνω. Τι έπαθε καλέ. Τι έπαθες, παιδί μου, τι έχεις. Ένα γιατρό έκανε η καρδιά του. Φύγε. Σιγά μωρή θα με σκάσεις. Περίμενε να στο κάνω, το έχω δει στο Baywatch. Πήγε μωρή θα με πεθάνεις. Παναγιώτη μου, όλα θα διορθωθούν Παναγιώτη μου. Και το λάθος θα πάρουν Παναγιώτη μου και όλα. Και δεν θα ξαμαλώσουμε ποτέ. Συνέλθω, Παναγιώτη μου, συνέλθε και όλα θα γίνουν. Και τα λεφτά από το λεωφορείο του θείου του Κώστα θα σου επιστρέψω. Και από τις ελιές, και από το χτήμα. Πόσο είναι, 100.000, 150.000. 150.000. Θα σου τα επιστρέψω από το λότο. Σύνδεθε μου το Παναγιώτη μου. Εσύ να γίνεις καλά, Παναγιώτη μου. Δηλαδή, θα μου τα γυρίσεις και τα 150. Ναι, εντάξει. Πω, τι ήταν αυτό το ξαφνικό. Λοιπόν, άντε, πιάστε τζάπα. Τι? Την τζάπα, δεν πιάστε τζάπα να σκάψουμε. Τι έπαθες αγάπη μου. Τζένι, μέση μου. Πονάς πολύ. Με σφάζει. Απόψε τα τύπουν όλα. Πονάει. Μία Τζένι, πονάω. Άστο να μωρή, πονάει ο άνθρωπος. Χρήστο μου, τι θες να κάνουμε. Θες να ξαπλώσεις. Φίλε, συγγνώμη, αν πιάνει αυτό δεν μπορώ, πρέπει να φύγω. Να φύγεις και το λότο. Παναγιώτη δεν μπορώ, σκάψτε εσείς. Και θα μ' αφήσεις μόνο με 2 γυναίκες πάνω σε ένα τάφο. Έλα ρε Παναγιώτη, ας τις βλακές, εδώ υποφέρω. Αγάπη μου να έρθω μαζί σου. Όχι Τζένι μου, ας μείνει κι ένας μάρτυρας από τη δική μας οικογένεια. Δεν λέω αδέρφια είμαστε, εμπιστοσύνη υπάρχει. Αλλά 2 εκατομμύρια ευρώ είναι αυτά. 2.150.000. Μα πώς να σ' αφήσω έτσι μόνος σου. Τζένι, σκάσε και σκάβε, πάω. Να προσέχεις. Προσέχω. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος πολύ σε ξεγελάει. Τον βλέπεις απ' έξω νέο και κατάγερο και από μέσα του είναι χάλια. Το αναπνευστικό του έχει, ζάχαρο έχει, τη μέση του έχει. Γιατί δεν τον πας σε κανένα βελονιστή. Κάνουν τίποτα αυτοί. Κάτι ακούω. Λες να γυρίσει ο Χρήστος. Κυρία Βάσο!
πατήσω το μαλλί τρίχα-τρίχα. Αφήστε την κυρία Ρώη και θα την κανονίσω εγώ. Μπα, εδώ είσαι εσύ. Κοιμάται. Ναι, άλλοι σκάμανα, άλλοι κουράστηκαν. Ξύπνα καλέ να μάθεις τα ευχάριστα. Ας στο διάολο. Και ας τη μέση μας θα σκάβουμε για το τίποτα. Η Βέσκα έχει το λότο, κυρία Ρώη, Βέσκα. Μα πως είστε τόσο σίγουρες? Και ποιος άλλος μπορεί να το έχει, ρε Τζένι? Ροή, το πορτοφολάκι του μπαμπά το κάνουμε φίλο φτερό. Και ναι, δεν βρήκαμε μέσα το δελτίο, αλλά δεν βρήκαμε ούτε τα 2 εικοσάρικα που του είχες βάλει μέσα. Λοιπόν, γιατί να μην υποθέσω ότι κάποιος από το γραφείο κηδείων λίστεψε το πτώμα λίγο πριν από την κηδεία. Μεγάλη φαντασία έχεις, Τζένι. Και τότε γιατί, βρε Ρώη, δεν βρήκαμε μέσα τα 2 εικοσάρικα και ήταν μόνο 5 ευρώ μέσα. Το πορτοφολάκι του μπαμπά δεν πειράχτηκε. Τα 5 ευρώ που βρήκαμε του τα είχα βάλει εγώ. Εσύ? Ναι, Και γιατί είπες ότι έβαλες 2 εικοσάρικα? γιατί ακούγεται πιο ωραία. Καλά ρε, δεν τρέπεσαι. Και γιατί μου ζήτησε εμένα 1 εικοσάρικο? Όχι μωρέ Παναγιώτη που κολλάς κι εσύ. Και στο κάτω-κάτω, τι να τα κάνει τόσα λεφτά ο Μακαρίτης. Θεός χωρέστη την ψυχούλα του. Θεός χωρέστονε γιατί ταλαιπωρήθηκε. Μπήκε και βγήκε 2 φορές σε μια μέρα. Αυτή η ρουφιάνα η Βέσκα το έχει το λότο. Τέλειωσε. Και μας είπε ότι είναι μέσα στο φέρετρο γιατί πίστευε ότι δεν θα πάμε να ψάξουμε. Ξύπνα καλέ, μιλάμε για το λότο. Καλέ, τι ύπνο ρίχνει και αυτός ο χριστιανός με τόση φασαρία. Φαίνεται θα πήρε κανένα χαπάκι επειδή πονούσε. Λοιπόν, πάω να φωνάξω τη Βέσκα. Με συγχωρείτε, κύριε Παναγιώτη, και τι θα της πείτε? Δώσε μου το λότο. Ναι. Και γιατί να στο δώσει? Με συγχωρείτε, κύριε Παναγιώτη, αλλά είστε λίγο μαλάκας. Έχει δίκιο. Δηλαδή, τώρα το λότο ανήκει στη Βέσκα. Και δεν θα το δώσει εύκολα. Αλλά υπάρχει ένας τρόπος να της το πάρουμε. Α, όχι κυρία Βάσο, όλα κι όλα. Εγώ δεν δέχομαι να τη βασανίσουμε. Μπορεί να είναι ψεύτρα, αλλά είναι άνθρωπος. Καλέ, είπα εγώ να τη βασανίσουμε. Όχι καλέ, αλλά με τόσο που έχουν συμβεί σήμερα μας έχει φοβηθεί το μάτι μου. Η Βέσκα έχει ένα μυστικό. Τι μυστικό? Τώρα δυσκολεύομαι να σας το πω. Είμαι σε κάπως δύσκολη θέση. Έλα κυρία Βάσο, το χανόμαστε. Εντάξει. Δεν το πιστεύω! Είναι νεκρός! Την πιατέλα με τους μπαμπάδες, Ροή. Και πάνω στο τραπέζι ένα μπαμπά μισοφαγωμένο. Τι πράγμα? Ροή έφαγε. Έφαγε. Τι σου λέω, αφού είδε ένα μπαμπά μισό, άλλος μισός τι έγινε? Έφαγε μπαμπά με παραθείο. Γιατί είχαμε φτιάξει και χωρίς παραθείο. Ήθελα να ξέρω πώς είχες βάλει μέσα. Δεν πρόλαβε να το δαγκώσει και πέθανε. Ροή. Μου το είπε, Τζένι. Το σκότωσα τον άντρα μου! Η κακούργα! Φωνάξτε την αστυνομία να με συλλάβει! Κάτσε μωρή, μη φωνάζεις! Ηρέμησε Τζένι. Τα δες με τις ωραίες ιδέες σου. Πεθαίνουν άλλοι τάλλον τώρα. Φέρτε μου να φάω ένα μπαμπά! Το σκότωσα! Ηρέμησε, είπε το σκότωσες. Κανένα δεν σκότωσες. Σκοτώνω, πάει να πει παίρνω το όπλο και μπαμ, πυροβολώ. Εδώ απλώς έγινε ένα λάθος και ο Χρήστος έφαγε. Εδώ μιλάμε για δηλητηρίαση καραμπινάτη. Μην την ξαναπείς αυτή την κουβέντα, μ' ακούς? Μην την ξαναπείς. Ο Χρήστος πέθανε από καρδιακό. Αλήθεια. Έτσι θα πούμε, ρε Τζένι. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ, έχω τύψεις. Μα γιατί έχεις τύψεις, αφού σου το εξήγησα, δεν φταίς. Ναι, δεν φταίω εγώ. Εσύ φταίς πιο πολύ. Τι λες, μωρέ, εσύ δεν σκέφτηκες το κόλπο με το παραθείο? Εσύ δεν έφτιαξες τους μπαμπάδες. Εσύ δεν έκανες τη ζύμη. Ναι, αλλά αν ήξερες να ζυμώνεις, θα την είχες κάνει εσύ. Και λοιπόν δεν ξέρω, τι θέλεις? Και με κατηγορείς που είμαι νοικοκυρά και ξέρω να ζυμώνω?
Εντάξει, έχεις και εσύ ευθύνη, Ροή. Τι λες, μωρέ, έχεις και εσύ ευθύνη. Εγώ λύσαξα να τους εξαφανίσουμε τους μπαμπάδες όταν πέθανε ο πατέρας. Η Τζέννη δεν ήθελε. Ναι, αλλά αν τους εξαφανίζαμε έτσι ξαφνικά θα βάζαμε σε υποψία στη Βέσκα. Σωστό κι αυτό. Κλαίτε. Τι να κάνω, κυρία Βάσο, άντρα έχασα. Σας καταλαβαίνω. Αχ, Χρήστο μου! Αχ, Λεβέντη μου! Γιατί μ' άφησες χείρα από τώρα! Ποιος το ξέρει, Τζέννη μου, πότε θα μείνει χείρα η καθεμιά μας. Δηλαδή εσύ το είσαι σίγουρο θα μείνεις χείρα? Όταν πεθάνεις εσύ, Παναγιώτη μου, τι θα είμαι, χείρα δεν θα είμαι. Βρε φάει τη γλώσσα σου, μπορεί να πεθάνεις εσύ πρώτη. Μπα, συνήθως χείρες μένουν, κύριε Παναγιώτη. Σπανίως χείροι. Στις 5 χείρες, ένας χείρος αναλογεί και ζήτημα. Βρε μανία, μέσα σε μια μέρα θάψαμε πατέρα και αδερφό, τώρα με θέλετε και καλά και εμένα στο χώμα. Μα τι λέτε τώρα, δεν λέμε για τώρα, για αργότερα, για πολύ αργότερα λέμε κουφιά. Μόνο εμένα χτύπησε η μοίρα νωρίς. Πολύ νωρίς. Πάνω που είπαμε ότι άνοιξε η τύχη μας με το λότο, πάνω εκεί ήρθε η καταστροφή. Αλήθεια, κύριε Βάσο. Ποιο ήταν αυτό το μυστικό της Βέσκας που μας λέγατε πριν ο Χρήστος μας? Ορίστε. Λέω πριν ο Χρήστος μας, Θεός χωρέστον, μας είπατε ότι η Βέσκα έχει ένα μυστικό με το οποίο θα την αναγκάσουμε να μας δώσει το λότο. Αμάν, βρε Παναγιώτη. Ακόμα ζεστός ο μακαρίτης και εσύ το μυαλό σου στο λότο. Μην τον εμαλώνεις, Ρώη μου. Σαν πως θα σηκωθεί ο Χρήστος μου, άμα δεν πάρουμε εμείς τα λεφτά. Ρώτα, Παναγιώτη. Λοιπόν. Τι λοιπόν? Για τη Βέσκα σου λέει, Χριστιανή μου! Αχ, Χρήστο μου! Μα κι εγώ πώς να προδώσω τη φιλία μου με τη Βέσκα, τόσο καιρό γειτόνισσες. Πείτε μας εσείς, κυρία Βάσο, και εμείς δεν είμαστε αχάριστοι. Ξέρουμε να εκτιμάμε τα μυστικά των άλλων. Δεν γίνεται. Έχω ορκιστεί στη Βέσκα ότι δεν θα... Και άμα σας δίναμε 40 με 50.000? Τώρα με προσβάλλει. 50 θα μου δίνετε έτσι κι αλλιώς για το καλό, επειδή έχω το πρακτορείο. 60? Και 50? 110? Ωραία, 110. 110. Έχω δώσει όρκο στην Βέσκα, δεν γίνεται. Και δεν κάνει 110.000 ένας όρκος. Καθαρά ή και με το πρακτορείο μέσα? Καθαρά. Δηλαδή μιλάμε για 110 και 50.000, 160. Ωραία, 160. 160 τώρα, δεν το στρογγυλεύουμε λίγο το ποσό. Άντε να το στρογγυλέψουμε. 400. Όχι, κυρία Βάσο, όταν λέμε να το στρογγυλέψουμε εννοούμε 200. Γιατί το 300 σας φαίνεται τετράγωνο? Ωραία, κυρία Βάσο, 300. 300 και 50 του πρακτορείου, 350. Να το πάλι του πρακτορείου, το καπέλο. Πόσο, αφού ήταν γουρλίδικο. Ναι, το είδαμε το γούρι του. Παναγιώτη, να της δώσουμε 350 να τελειώνουμε. Απόψε πρέπει να το πάρουμε το λότο. Αχ, Χρήστο μου! Πονάει η γυναίκα. Ωραία, κυρία Βάσο, 350. Ο καθένας. Τι εννοεί το καθένας? 350 εσείς και 350 η κυρία Τζέννη. 700.000. 700.000. Αφού θα μοιραστείτε το λότο, να μην μοιραστείτε και το έξοδο. Άμα θέλετε 700.000. Ωραία. Κλείσαμε στις 700. Ωραία. Και το πρακτορείο μέσα. Και το πρακτορείο μέσα, τι λέμε τώρα. Ωραία, κυρία Βάσο, σας ακούμε. Η Βέσκα έχει ένα μυστικό. Η Βέσκα είναι δίγαμη. Στη Βουλγαρία ήταν ξαναπαντρεμένη.
Κοίτα, πείσμα η βουλγάρα. Δώσε μπορεί το λότο εδώ να τελειώνουμε. Όχι. Ωραία, μην το δίνεις. Και εμείς θα πάρουμε τηλέφωνο αυτή τη στιγμή την αστυνομία και θα τους πούμε ότι ήσουν ξαναπαντρεμένη στη Βουλγαρία. Και ξέρεις για πότε θα σε απελάσουνε. Γιατί είσαι και παράνομη και απατεώνισσα. Πόσο? Τι με κοιτάς, δεν είπα εγώ τίποτα. Και ποιος το είπε? Το πρεσβεία. Το πρεσβεία δεν ξέρει. Έννοια σου και ξέρουμε εμείς. Τα χαρτιά από τη Βουλγαρία ότι δήθεν είσαι άγαμη είναι πλαστά. Όπως επίσης ξέρουμε ότι ο άντρας σου, ο Τοντόρ, είναι στην Ελλάδα εδώ και 6 μήνες. Στην Κάρπαθο. Και σε ψάχνει. Μια μέρα πριν ξεψυχήσει ο Μακαρίτης ο πεθερός μου, Θεός χωρέστη την ψυχούλα του. Σε πήρε τηλέφωνο εδώ πέρα. Και είχε σκοπό, μόλις φύγουμε, να πουλήσει το σπίτι και να εξαφανιστείς, μωρή Ρουφιάνα. Αλλά αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη. Βάσο, Βάσο τα είπες όλα. Κοίταξε να δεις και εσύ το παράχεσες. Τα ήθελες όλα δικά σου. Δεν ξέρω πουλότο, δεν ξέρω πουλότο. Για να δούμε τώρα. Ξέρεις πουλότο. Εγώ αγάπησα μπαμπά σας. Μωρή, τι μας λες, αγάπησες. Τι αγάπησες, μωρή, από το γέρο μπαμπαλί? Τα νιάτα του ή την ομορφιά του? Ήρθανε και νομίζουν ότι θα μας κοροϊδέψουνε. Που τα πουλάς καλέ αυτά. Κολόγερο δεν τον έλεγες. Έτσι έλεγε τον πατέρα. Αλλά... Τι ψέματα. Ναι, καλέ ψέματα. Και γεροσαλιάρι τον έλεγε και χούφταλο τον έλεγε. Έτσι έλεγες, μωρή, τον άνθρωπο που σε περιμάζεψε. Σε βάλανε στο σπίτι τους οι ανθρώποι. Λοιπόν, φέρε το λότο αν τελειώνουμε. Δεν είναι κολότο. Δεν είναι κολότο. Ωραία. Και εγώ τώρα λοιπόν θα πάρω την αστυνομία και θα τους πω ότι ο γάμος σου με τον μπαμπά είναι άκυρος και ότι είσαι παράνομη στη χώρα. Σταματήστε. Μήπως θυμήθηκες που είναι? Θυμήθηκα. Μπράβο, για φέρ' εδώ. Να το. Φέρ' το, δε. Όχι ακόμα. Δώσε και το λότο στους ανθρώπους, μην τους ταλαιπωρείς και έχουν νεκρό να κλάψουν στο διπλανό δωμάτιο. Περιμένει νεκρός, δεν φεύγει. Δώσε μπορεί το λότο εδώ πέρα. Όχι. Τι? Δεν το δώσω πριν μιλήσουμε. Εγώ και εσύ. Όλοι. Α, ακού να σου πω, πουλάκι μου. Όχι επειδή σκάσε ροή. Τι είπες? Είπα σκάσε. Καλέ, τι λέει αυτή? Είπε σκάσε. Μωρή, έχεις τρελαθεί τελείως. Κατήστε κάτω αυτό το στιγμή. Τι λες, μωρή, μη σου χώσω καμία. Κατήστε, είπα να μιλήσουμε για μπαμπάντες. Τι? Για μπαμπάντες με ρούμι. Τι λέει η Παναγιώτη? Να καθίσουμε, λέει. Με τι τα φτιάξατε, αλήθεια? Καλέ, γιατί ρωτάει αυτή. Μάλλον θα θέλει τη συνταγή. Δεν ξέρεις. 200 γραμμάρια αλεύρι, 150 γραμμάρια ζάχαρη. Σκάσε, Βάσο. Καλέ, πώς μου λέει έτσι αυτή. Πώς φτιάξατε μπαμπάντες? Με αγνά υλικά του χωριού τα φτιάξαμε. Μήπως βάλατε και τίποτα άλλο μέσα? Α, έβαλα ακριβώς ότι έλεγε η συνταγή του Άκη Πετρετζίκη. Λέει Άκη Πετρετζίκη και παρατιώ. Προχτές το απόγευμα πήρα ένα μπαμπά και βγήκα έξω στην αυλή για να το φάω. Αλλά εκεί που το κράταγα, πετιέται αράπης και χραπ το κάνει μια μπουκιά. Ευτυχώς για μένα, δυστυχώς για αράπη. Α, γι' αυτό δεν βγεις το σκασμένο. Εγώ το έταψα στην αυλή. Μετά πήρα άλλο μπαμπά. Αλλά με είδε Τανάση και μου ζήτησε. Το λυπήθηκα και του έδωσα. Ευτυχώς για μένα, δυστυχώς για Τανάση. Και τότε έγινα σίγουρη. Μπαμπάντες ήταν για μένα. Να βγω από τη μέση. Πού τα πουλάς, μωρή, αυτά τα παραμύθια? Μας κατηγορείς? Ναι, είπε ναι. Μας κατηγορείς ότι σκοτώσαμε τον πατέρα και τον αδερφό μας? Κατά λάθος. Εμένα θέλατε να φάτε. Αχ, τι να τα πακώ. Γι' αυτό δεν σου δίνανε να φας μπαμπάντες. Γιατί έκανε δηλητήριο. Πού θα πας να τα πουλήσεις, μωρή, αυτά τα παραμύθια? Στη αστυνομία, στον Νίκο Βαγγελάτος, παντού. Και ποιος θα σε πιστέψει, μωρή, εσένα? Όλοι. Τι είπες, Βάσο? Όλοι θα την πιστέψουν. Εγώ την πιστεύω. Πιστεύεις τώρα? Ναι, Βέσκα μου. Εγώ δεν τα ήξερα αυτά τα πράγματα. Τώρα που τα ακούω, αλλάζει το πράγμα. Στην κουζίνα υπάρχει μισό μπαμπάς. Το άλλο μισό το έφαγε κύριο Κρίστο. Αχ, Παναγίτσα μου, εδώ μιλάμε για εταιρεία δολοφόνων. Όλους θα μας σκοτώνανε στο τέλος. Παπαβεσκάκι μου, τι πήγες να πάθεις. Ήρθε το κορίτσι από τη Βουλγαρία, βρε. Και όχι μόνο του δίνατε ένα μισθό της πείνας, παρατέλατε να το φαρμακώσετε κιόλας. Λέει ψέματα! Τι ψέματα, καλέ, τέρατα και σημεία κάνετε. Ψά δεν τρέπεστε. Και θέλατε
ούτε και να με ξεπετάξετε με 700.000 μόνο. 700 σου δώσανε. Ναι. Σε κλέψανε. Δεν το βλέπω. Να μου χαθείτε καρμύριδες. Μωρέ, δεν φταίει κανείς άλλος, φταίω εγώ που δεν σ' άφησα να φας μπαμπάδες. Μου θέλετε και το όλο το μόνοι σας. Βέσκα, πάρε την αστυνομία. Αμέσως. Καλέ, τι κάνεις εκεί? Παίρνω αστυνομία. Να πω ότι είμαι παράνομη, γάμος μου είναι παράνομος και εσείς σκοτώσατε μπαμπά σας, κύριο Κρίστο και Αράπη. Είναι και η ζωοκτονία στη μέση. Μα τι λόγια είναι αυτά? Μα τι είναι αυτά που λες τώρα, βρε Βεσκάκη? Εσείς δεν είπατε πάρω αστυνομία και πω ότι είμαι παράνομη. Εμείς. Έτσι δεν είπατε. Και ό,τι λέμε εμείς το πιστεύεις. Άκου τώρα ιδέα, να πάρει την αστυνομία. Καλά σου λέει, γιατί να βάζεις τρίτους και τέταρτους στα δικά μας. Αφού τώρα είμαστε μια οικογένεια. Καλέ, πριν δεν λέγατε ότι το γάμος του κοριτσιού είναι άκυρος. Μπορεί το πιστοποιητικό ότι είσαι άγαμη να ήταν πλαστό, αλλά τα αισθήματά σου για τον πατέρα ήταν αληθινά. Αφού αγαπηθήκατε, ο γάμος σας είναι ιερός. Αφού ο πατέρας αγάπησε, στην ουσία είσαι γυναίκα του. Η μητριά μας. Σχεδόν η μάνα μας. Μάνα σας. Ναι, Βέσκα, μάνα μας. Ωραία. Τότε θα πάρει η μαμά το λότο. Είπαμε, μαμά, μην το παραγαμίσουμε κιόλας. Αυτή δεν αγάπησε ο Μακαρίτης. Γιατί εμάς μας μισούσε? Λοιπόν, στα 3 λότο. Να μην μου μείνει και εμένα κάτι από άντρα μου. Όχι, Βέσκα μου, στα 4. Να μην μου μείνει και εμένα κάτι. Εσένα γιατί ήταν συγγενή σου? Όχι. Αλλά μπορώ κι εγώ να πάρω την αστυνομία. Δηλαδή, 4 ίσα μερίδια. Ακριβώς, κύριε Παναγιώτη. 4 ίσα μερίδια. Βέσκα! Κύριε Κρίστο, δεν κοιμάστε. Με βλέπεις να κοιμάμαι? Τι φωνάζετε κύριε Κρίστο, κοιμούνται μέσα. Κοιμούνται, Στο νεκροταφείο είναι, Βέσκα. Από εκεί έρχομαι κι εγώ. Στο νεκροταφείο. Κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις? Τι να καταλάβω κύριε Κρίστο. Τους άφησα να σκάβουνε και έφυγα. Έκανα ότι έπαθα λουμπάγκο και ήρθα εδώ για να τα πούμε οι δυο μας. Γιατί το λότο το έχεις εσύ, Βέσκα. Εγώ δεν έχω τίποτα. Το λότο το έχει μπαμπά σας στο πορτοφολάκι. Εσύ το έχεις, Βέσκα. Και είπες ότι είναι στο μνήμα, νομίζοντας ότι δεν θα πηγαίναμε να το ψάξουμε. Δεν έχω τίποτα είπα. Βέσκα, φέρ' το με το καλό. Δεν έχω λότο. Φέρ' το μόλι πριν έρθουν οι Δεν άλλοι. έχω λότο. Βέσκα, τη μέρα που πέθανε ο μπαμπάς, πήρε εδώ τηλέφωνο ο άντρας ο Τοντόρ από την Κάρπαθο και μίλησα εγώ μαζί του. Τι πες? Ωραίο το σχέδιο σου, Βέσκα, αλλά έχει ένα λάθος. Είσαι δίγαμη! Κύριε Κρίστο. Τώρα το έχεις το λότο. Ναι. Μου το δίνεις, σε παρακαλώ. Κύριε Κρίστο, μην το πείτε σε κανένα. Να το μοιραστούμε μισό-μισό. Τι λες, μωρή. Του πατέρα μου τα λεφτά θα τα μοιραστώ μαζί σου. Κανένας δεν θα πάρει από αυτό, κανένας. Ούτε ο μαλάκας ο αδερφός μου που ήθελε και 100.000 για το λεωφορείο του θείου, ούτε η ηλίθια η γυναίκα μου, ούτε κανείς. Θα το πάρω και θα φύγω και δεν θα με ξαναδούνε ποτέ. Το ίδιο δεν έχεις σκοπό να κάνεις κι εσύ? Κύριε Κρίστο, λυπήσουμε. Τόσους μήνες με τον κέρο. Τούλαμε και το κούφταλο. Και ήτελε και γλύκες. Το ξεμοραμένο. Κύριε Κρίστο, τι κάνετε εκεί? Τρώω, δεν βλέπεις? Δεν ξέρετε. Τι να ξέρω. Δεν πρέπει φάτε μπαμπάντες. Γιατί? Επειδή λέει Τζένι αυτές τις μαλαγιές στο κοζάχαρο? Ναι, γι' αυτό. Έννοια σου και δεν θα μου τα βρεις για πολύ ακόμα. Ναι, έτσι είναι. Βέβαια όταν έρθει δεν ανάγκη να της πεις ότι έφαγα. Όχι κύριε Κρίστο, δεν θα της το πω. Θα το πάρω μυστικό.
στο τάφος. Dum da dum da da da